κάρτα, τουλάχιστον. Ωραία. Εδώ τα αλληλοτραβήγματα τα οποία λέγαμε προηγουμένως. Αυτά τα οποία γίνονται αλλά δεν πρέπει να γίνονται. Σπρώχνει και ο ένας, σπρώχνει και ο άλλος. Ο διαιτητής συνήθως εδώ βλέπει τον πρώτο ή αυτόν που τραβάει, ας πούμε, και θα δώσει ανάλογα. Θα δώσει συνήθως δίνονται επιθετικό φάουλ. Εδώ είναι το γκολ το οποίο προηγουμένως είδαμε, αλλά δεν μέτρησε. Βλέπω τον διαιτητή εδώ να υψώνει το χέρι του. Ο βοηθός έχει σημειώσει κάτι το οποίο εμείς θα δούμε όμως ότι δεν είναι σωστό, γιατί ο παίκτης ο οποίος ήταν σε θέση offside δεν συμμετέχει άμεσα στη φάση. Κακώς λοιπόν. Παρά το ότι σηκώνει το πόδι του προς την μπάλα, έτσι. Πετάει το Στακίδης και τη βάζει. Ένα σπρώξιμο το οποίο είμαστε σε μακρινό πλάνο βέβαια, αλλά υπάρχει το σπρώξιμο, υπάρχει πέναλτι στην προηγούμενη περίπτωση υπέρ του Ηρακλή. Εδώ ξαναβλέπουμε πάλι και διαπιστώνουμε ότι σπρώχνει το παίκτη του Ηρακλή. Είναι πέναλτι το οποίο κακώς. Κόκκινη κάρτα είναι Περικλή. Εδώ είναι κάτι το οποίο, εάν κερδίζει την μπάλα άμεσα, η κίτρινη είναι 1000%. Η κόκκινη είναι η προφανής ευκαιρία για γκολ. Θέλω να είναι. Είναι προφανής ευκαιρία για γκολ. Εδώ δεν ξέρω κατά πόσο είναι. Αλλά η κίτρινη είναι 1000% και το πέναλτι. Μπορεί να είναι. Ωραία. Εδώ μία ακόμη περίπτωση την οποία θα δούμε είναι αυτό που έλεγε ο Γιάννης προηγουμένως. Ο παίκτης εκεί είναι σε θέση offside και αν σημειώνεται, καλώς σημειώνεται. Ξαναβλέπουμε πάλι τη φάση, είναι ο παίκτης κάτω στο βάθος, εδώ που θα διεκδικήσει και θα συμμετέχει στη φάση. Κακώς δεν σημειώθηκε. Ξαναβλέπουμε τώρα μία ακόμη περίπτωση. Εδώ τα αλληλοτραβήγματα, τραβάει ο παίκτης του Ηρακλή, ρίχνει κάτω, αλλά έχει πρώτα σπρώξη του ΠΑΟ, κάτι το οποίο δεν βλέπει εδώ. Ναι. Πρώτα πρέπει να δώσει φάουλ υπέρ. Δεν ξέρω αν έχει φύγει η μπάλα γιατί ήταν κόρνερ. Είναι σημαντικό αυτό. Ναι. Αν έχει φύγει η μπάλα από το πόδι στο κόρνερ, είναι πάρα πολύ σημαντικό αν παίζει μπάλα. Εδώ είναι η φάση της κόκκινης κάρτας στον παίκτη του ΠΑΟΚ. Θα δούμε ότι ο διαιτητής έπρεπε να έχει σταματήσει στη φάση λίγο πιο πριν, να μην υπάρξουν η συνέχεια από τους παίκτες οι οποίοι να δώσει ένα φαουλάκι και να τελειώνει. Και εδώ έχουμε την συνέχεια, η οποία είναι η κίτρινη κάρτα για τον παίκτη του Ηρακλή και κόκκινη για τον παίκτη του ΠΑΟΚ, ο οποίος θα χτυπήσει τον αντίπαλό του στην κοιλιά. Εδώ μία ακόμη φάση την οποία βλέπουμε, μάλλον η ίδια φάση, συγγνώμη, που βλέπουμε και εδώ ξαναβλέπουμε πάλι τη φάση. Πήρε κίτρινη κάρτα. Και άφησε πλεονεκτήματα, ήμασταν στο τρίτο λεπτό καθυστερήσεων, γιατί